Έβγαινα έξω και έτρεχα. Δεν ήξερα φυσικά ούτε πώς να τρέχω ούτε τίποτα. Όταν λοιπόν ακόμα παίζαμε πόλη στη Βουλιαγμένη και πριν πολλά χρόνια, είχε ξεκινήσει προφανώς το κύμα του τριάθλου. Εκεί στη Βουλιαγμένη γινόταν. Είχαν έρθει στο ναυτικό Βουλιαγμένης κάποιοι και μας είχαν ζητήσει να πάμε να δοκιμαστούμε. Δεν μας άφησε ο προπονητής, γιατί τι δουλειά έχετε τώρα εσείς αυτή. Αλλά έτσι μπήκε η λέξη τρίαθλο στα αυτιά σαν ιδέα. Αλλά είμαι σε διαδικασία πρωταθλητισμού. Εθνική ομάδα κτλ. Κύπρο πρωταθλητριών και με τη Βουλιαγμένη και με τον Ολυμπιακό στη συνέχεια. Οπότε δεν σκέφτομαι το να αλλάξω άθλημα. Μετά έρχονται τα στάδια αυτά της οικογένειας, 4 παιδιά. Και όμως το μικρόβιο, ξέρεις, υπάρχει, δεν σε αφήνει. Οπότε γίνεται εδώ στην Καλυθέα ένας αγώνας λαϊκός, ο πρώτος αγώνας της Καλυθέας με 5 και 10 χιλιόμετρα. Πάμε να δηλώσουμε συμμετοχή και λέω θα δηλώσω τα 10 χιλιόμετρα. Μα δεν έχεις ξανακάνει το πουλάκι με 10 χιλιόμετρα. Δεν πειράζει, στο διάδρομο κάνω. Πόση ώρα θα κάνω 10 χιλιόμετρα. Εντάξει, τερμάτισα σε 1 ώρα και 6 λεπτά, αλλά μου φάνηκε το πιο εφιαλτικό πράγμα που έχω κάνει ποτέ. Ήμουνα σίγουρη ότι έχουν μετακινήσει τον τερματισμό, ότι έχουν μετρήσει λάθος τις αποστάσεις. Τα τελευταία 3 χιλιόμετρα πιστεύω ότι έβριζα στα μάτια. Και όταν πλέον πέρασε η γραμμή τέλος πάντων του τερματισμού και συνειδητοποίησα ότι το έκανα, στο πρώτο 5 λεπτό μπήκα στο ίντερνετ και άρχισα να ψάχνω πότε είναι ο επόμενος αγώνα χρόνια. Όταν ναυαγοσώστρια στην ομάδα στο Σπέτσαθλον, είδα μπροστά μου λοιπόν να απλώνει τη μαγεία του τριάθλου και είπα όχι, θα το κάνω κι εγώ. Και στο δεύτερο Σπέτσαθλον ξεκίνησα να κάνω με ένα ποδήλατο χωρίς στολές. Το ποδήλατο. Ένα ποδήλατο απλό. Δεν έκανες το ήξερες. Ας πούμε απλά εντάξει. Δεινοπάθησα και δεινοπαθώ με το ποδήλατο. Ναι, είναι το πιο δύσκολο. Το ποδήλατο είναι το πιο δύσκολό μου και θα τα βρούμε πιστεύω. Η άθλο έχει το μεγάλο πλεονέκτημα ότι δεν έχει ηλικία. Ναι. Όσο χρονών και να είσαι και να θες να ξεκινήσεις να το δοκιμάσεις και να κατέβεις σε αγώνες, έχεις μέσα τον ανταγωνισμό με άτομα της ηλικίας σου, γιατί υπάρχουν ηλικιακές ομάδες. Η αλήθεια είναι ότι είναι και ένα ακριβό σπορ, οπότε ουσιαστικά όσο πιο μεγάλος είσαι, έχεις και μια οικονομική κατάσταση λίγο καλύτερη να μπορέσεις το ποδήλατο, ας πούμε, γιατί παρασύρεσαι λίγο και το ποδήλατο και να πάρω καλύτερη στολή και να πάρω καλύτερο γυαλάκι και να πάρω όλα αυτά. Θέλει ένα εξοπλισμό, το τρέξιμο είναι λίγο πιο απλό. Ναι. Εκεί θέλει ένα εξοπλισμό, ας πούμε, βασικό. Και με τίποτα, με ένα απλό ποδήλατο. Έχω ένα μειονέκτημα στο να βρω ένα μειονέκτημα σε μένα που την ίδια στιγμή μπορεί να είναι και πλεονέκτημα είναι ότι ναι, έχω αυτή τη σκόπη του πρωταθλητή, θέλω να ξεχωρίσω. Αν έμενα πιο μέσα στη μάζα, ίσως να μην το συνέχιζα. Έτσι είμαι. Τα παιδιά μου δεν το ασπάζονται όλα. Η μία μου κόρη μου είπε εντάξει, εσύ έχεις πάρα πολλά κύπελα, πάρα πολλά μετάλλια, μην νομίζεις ότι όλοι θέλουμε να γίνουμε σαν εσένα. Όταν έκανα λοιπόν το πρώτο μου τρίαθλο, ήταν Μάρτιος νομίζω, το δεύτερο Σπέτσαθλον, είπα ωραία, το έκανα το τρίαθλο, τώρα θέλω να κάνω Ironman. Και 4 μήνες μετά έκανα το πρώτο μου Half Ironman, όπου έκανα Half Ironman στη Βουδαπέστη, χωρίς κουμποτά παπούτσια, χωρίς στολή, κολύμπησα εκεί με μια στολή που πήρα από εκεί την ημέρα. Πήγα να το κάνω. Είπα θα το κάνω. Το έκανα. Και αυτό ήταν. Μετά είναι μονή διαδρομή στο μαραθώνιο, θα τρέξω. Δεν έχω κάνει προπόνηση για να τρέξω. Η περσινή χρονιά όλοι, πάρα πολλοί μήνες που ήμουν αλλές ρωτήσεις, με πήγανε πάρα πολύ πίσω. Στο φετινό Ironman πήγα, δηλαδή, εντάξει, απλά για να το τερματίσω και το τερμάτισα. Στην πορεία φυσικά, γιατί το να είσαι το μωρό σου 45-50 έτσι και της ηλικίας όμως κάποια... Μου εμφανίστηκε ένα ευρεθικό άσθημα που είχα, οπότε πλέον είμαι μια αθλήτρια με άσθημα και τα εισπνεώμενά μου. Αλλά εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ο στόχος είναι... Έχω ήδη γραφτεί σε ένα Ironman στη Φραγκφούρτη του χρόνου. Εντάξει, όνειρο όλων των τριαθλητών νομίζω είναι το να καταφέρεις να πάρεις την πρόκληση για την Κόνα
που πηγαίνεις μόνο με πρόκληση, δεν μπορείς δηλαδή απλά να δηλώσεις συμμετοχή. Και που έτσι που βλέπω τα πράγματα, πιστεύω όταν θα είμαι στο 50-55 θα τα καταφέρω. Πέρυσι ήρθε η μία από τις μεγάλες και μου λέει 9 χρονών πέρυσι και μου λέει «Μαμά, οι άλλες μαμάδες, γιατί πάνε για καφέ, εσύ, γιατί πας για προπόνηση». Λοιπόν, ναι, δεν είμαι, κυρίως είμαι μαμά, κυρίως είμαι εργαζόμενη. Σωστό. Η Λέσβος τον τελευταίο χρόνο και για όσο κρατήσει επίσης είναι κάτι που απορροφάει πάρα πολύ ενέργεια από εμένα και στο οργανωτικό κομμάτι και με την παρουσία μου εκεί και με την υποστήριξη την ευρύτερη, γιατί όλη η ομάδα είμαστε λίγα άτομα, φυσικά εγώ και άντρες μας εμείς, και είναι και αθλήτρια ψυχής θα έλεγα πιο πολύ. Δηλαδή μπαίνω σε έναν αγώνα και με τον εαυτό μου τσακώνομαι πολλές φορές και στο γύρο των σπετσών τώρα, αλλά έχω στόχους και είμαι πολύ πειθαρχικός. Πολλές φορές τους έχω για στόχο, γιατί η καθημερινότητα μπορεί να σε πάει οπουδήποτε. Ακριβώς. Απλά πραγματικά νομίζω ότι όλοι μας πρέπει να βρίσκουμε χρόνο για να σε δίνουμε έτσι. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Δηλαδή, πέρα από όλα τα άλλα, ρε παιδί μου, ο αθλητισμός σωματικός νομίζω εγώ ότι προσφέρει και μια καλή υπηρεσία ρε παιδί μου στην κοινωνία, όχι μόνο από πλευρά υγείας. Δηλαδή, εγώ βλέπω ας πούμε και τους ανθρώπους που τρέχουν ότι είναι και λίγο πιο κοινωνικοί, λίγο πιο χαρούμενοι, λίγο πιο υγιείς. Δεν το συζητώ. Νομίζω δεν πρέπει να είναι και τυχαία η άνθηση του μαζικού λαϊκού αθλητισμού στην Ελλάδα τα χρόνια αυτά που η κρίση μαστίζει. Είναι, ειδικά το τρέξιμο, είναι το πιο απλό πράγμα που μπορείς να κάνεις. Για να μπεις έξω και να τρέξεις. Τόσες πολλές ομάδες πλέον κοινωνικοποιήσει. Ναι, νιώθεις πιο γεμάτος κιόλας, έτσι πιο... Έχεις φίλους, έχεις ένα στόχο, λες θα πάω σε αυτόν τον αγώνα, ασχολείσαι με αυτό. Ναι. Σε φεύγει λίγο το μυαλό σου από τα προβλήματα, από το άγχος της καθημερινότητας. Έτσι θα έπρεπε να είναι ο αθλητισμός για όλα. Ο καλός αθλητισμός μπορεί να γίνει μια καλή δεξαμενή πρωταθλητών που να έχουν στο μυαλό τους τις βασικές αρχές αυτές του αθλητισμού. Όταν μιλάμε για πρωταθλητισμό και δει να ξεχωρίσει σε ευρωπαϊκό ή παγκόσμιο επίπεδο, εντάξει, υπάρχουν και άλλα πράγματα που εμπλέκονται. Δεν είναι μόνο η στόφα του αθλητή ή η προπόνησή του. Καλός ή κακός, πρωταθλητισμός. Εντάξει, είναι πολλά. Όμως αυτό δεν μπορεί να είναι απαγορευτικό από τους γονείς. Δηλαδή, εγώ επειδή είμαι στο Σύλλογο Γονέων και Δεμών του Σχολείου είμαι αντιπρόεδρος, βλέπω ότι οι γονείς με τον αθλητισμό θα προτιμήσουν το παιδί τους να μην κάνει ένα άθλημα, αλλά να κάνει ας πούμε υπολογιστές στο δημοτικό. Να κάνει μια δεύτερη ξένη γλώσσα. Θεωρώ μεγάλο λάθος αυτό, μεγάλο σφάλμα. Ειδικά σε εμάς που ζούμε στην Αθήνα. Και τα παιδιά δεν έχουν χώρους ούτε να τρέξουν ούτε να παίξουν. Ο αθλητισμός αυτό δεν μπορεί το σχολείο να τους το παρέχει. Ναι, και οι γειτονιές πλέον. Και οι γειτονιές δεν υπάρχουν. Θα έπρεπε οι γονείς να το έχουν προτεραιότητα.